Κούρντι για τον Σάμαρη. Το γύρισμα, το σουτ στην κίνηση από το Μεδρινό, κεφαλιά, γκολ. Ο Καπάταης 1-0 για τον Πανιόνιο στο 57. Με σκόρερ τον Καπάταη. Χρειάστηκε να βγει ο πιο ψηλός παίκτης του Πανιωνίου να κάνει τη σέντρα από τα δεξιά. Κάνει γύρισμα χαμηλά, το γυριστό σουτ. Πολύ ωραίο γκολ στο 32 από τον Αραβίδη. Εξακολουθεί να σκοράρει και πανηγυρίζει 1-1 ο Πανιώνιος λίγο μετά την αθλητική περιοχή που απέκτησε. Αραβίδης έφυγε από τον Σανκάρε, έκανε ωραία τη σέντρα για την κεφαλιά, 1-0. Σάμαρη στο 11. Εξαιρετική δουλειά του Αραβίδη. Ο πρώτος σκόρερ του Πανιωνίου κάνει ωραία σέντρα για το τρίτο γκολ του Σάμαρη στη σεζόν. Και αμέσως ο Πανιώνιος μπροστά με τον Οκόγε. Μενδρινός με το αριστερό ανοίγει το σκορ. Ο Μενδρινός είναι ο σκόρερ για την ομάδα της Νέας Σμύρνης. Δευτερόλεπτα μετά την πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία του Λαϊτάν για τη Βέρεια, ο Πανιώνιος με το Μενδρινό ανοίγει το σκορ. Ο Ντούνης περνά για τον Αραβίδη. 3-0 ο Πανιώνιος στο 41. Στο πρώτο δοκάρι μπάλα πηγαίνει στα δίκτυα. Ο Ανδρέας Σάμαρης βάζει μπροστά τον Πανιώνιο στο 35 με μια πανέξυπνη εκτέλεση φάουλ. Ο Αραβίδης με τον Κοντρέρας. Ο Αραβίδης κάνει το σούτ, η μπάλα στα δίχτυα. 1-0 ανοίγει το σκόρο Πανιώνιο στο 25. Το πέμπτο τέρμα του Χρήστου Αραβίδη στο πρωτάθλημα. Εδώ η φάση που αρχίζει από την παλιά του Γουνδουλάκη. Πήρε την κόντρα ο Αραβίδης. Απέφυγε τον Κοντρέρας με την προσποίηση. Κάνει το σούτ και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Ολυμπιακού για να ανοίξει το... Αραβίδης. Πέρασε από τον Σαρακατσάνο η μπάλα, Καπάνταης, το σουτ, δοκάρι και μέσα. 2-0 ο Πανιώνιος στο 41. Κολοβός, ξανά ο Ρόκας. Γουντουλάκης, καλή ανάπτυξη και εδώ από τον Πανιώνιο. Ο Κολοβός κάνει το σουτ, πολύ ωραίο γκολ, 2-1. Μειώνει ο Πανιώνιος, πετυχαίνει γκολ και επιβραβεύεται για το εξαιρετικό δεύτερο ημίχρονο στο μάτς. Τέλος του Σάμαρη από 40 μέτρα νομίζω, κατ' εκτίμηση τώρα. Πίσω ο Αραβίδης, γύρισμα του Κοντοχρήστου. Ο Πανιώνιος πιέζει, ο Παναγιωτούδης, το δοκάρι στο 28ο λεπτό. Εκπληκτικό γκολ του Σάμαρη, 1-0. Πίεσε ο Πανιώνιος, απείλησε με τα σουτ προς την αιστεία του Κυριακίδη και ο Σάμαρης κάπου αφαιρώνει τον γκολ. Στην κάμερά μας